Λοιπόν, καλημέρα σας. Να, τι ωραία πράγματα εδώ. Να, ορίστε. Εδώ πέρα τώρα δεν περνάμε τώρα. Σιγά σιγά, εντάξει. Κοίτα, το άλλο έρχεται κατά πάνω. Κάτσε γιατί δεν είναι. Ο τραυματίας Ρόκα και ο τιμωρημένος Θεός θα είναι απόν. Ο Διεθνής Μετρικά Καλημέρα σας. της Γεβερίας Ομπεργιάννη. Ανεβαίνουμε στο Πήλιο Κυριακή πρωί. Για τον Ελευθερόπουλο Ολυμπιακός. Ο Λίμα Αλφα Χοτέλ. Εδώ ο οδηγός μας. Ο συνοδηγός εδώ ο Νοβέμπερ Λίμα Δέλτα. Ναι, ναι. Και ο Μιλών εδώ ο Τζούλιετ Γιάνκι Δέλτα που γυρίζει και το βίντεο. Καθώς ανεβαίνουμε πάνω για την κορυφή, εδώ έχουμε βρεθεί σε αυτό που βλέπετε ενώπιον Μοσχαρίων. Και περιμένουμε εδώ να φύγουν. Για να φύγουμε κι εμείς, γιατί αλλιώς. Ο παπά έρχεται από εδώ. Η βουγιουκλάκη είναι αυτή. Η βουγιουκλάκη είναι. Μια χαρούλα, αυτά συμβαίνουν, εντάξει. Ασφάλεια. Πήγε κόρη για κανονισμό, Πού πάει. Χωρίς ασφάλεια. Αυτά τυχαίνουν, εντάξει. Είναι μέσα στο πρόγραμμα. Μοσχαρί. Τι κάνει αυτός που πάει. Είναι ασφαλισμένα. Έχει φύγει κόρη. Μόνο θέλει κυκλοφορία. Φύγει κόρη για κανονισμό. Έγινε. Τώρα που γας, τώρα ο Ταύρος εδώ πέρα έχει να πει και τώρα σβηστήκαν τα ίδια. Μάλιστα. Ωραία, άντε καλή σου μέρα. Ταξιδεύουμε, ανεβαίνουμε πάνω στην κορυφή του Πηλίου, στο καταφύγιο Κένταβρος, εκεί στο καταφύγιο των Προσκόπων. Είναι όλα εκεί τα καλά παιδιά από το Σύλλογο Ραδιορασιτεχνών Μαγνησίας, από το Σάββατο παρακαλώ. Και πάμε και εμείς σήμερα, γιατί χθες δεν μπορέσαμε να είμαστε από χθες εκεί. Είμαστε καθοδόν, σκηνές εδώ από το δρόμο, από το όμορφο Πήλιο. Μεγάλο το υψόμετρο. Τουλάχιστον 1300 μέτρα είναι εκεί που θα πάμε. Τώρα εδώ στην επόμενη στροφή φαίνεται και ο πύργος, πως το λένε εκεί απάνω, ο πύργος του ΟΤΕ. Του ΟΤΕ μάλλον, ναι. Ναι, για να δούμε λίγο εδώ. Φαίνεται, ναι, είναι απάνω, είναι, φαίνεται. Κάτσε στην άλλη στροφή. Μας τον πήρα του Πουρνάρ τώρα λιγάκι. Πουρναριάστηκε λίγο, αλλά θα φανεί. Βιντεάκι online. Νάτος ο πύργος, νάτος. Ωραίο πράγμα. Εμείς και Θεσσαλονίκη έχουμε πύργο. Λοιπόν, αυτά. Ευχαριστούμε.